Πάμε. Ναι. Την Κυριακή ημέρα του ηλίου σφυράει ο προϊσταμένος του σταθμαρχείου. Στο μάρμαρο καφές κοίτα μπακέρα και άλλα δυο παλτά στην καπελιέρα. Το πόντο που έφυγε κοίτα η κοπέλα κι εγώ κοιτάω πάνω απ' τα καπέλα. Βίους παράλληλους στις δύο ράγες και σώσα στη ζωή δεν βρίσκω άδειες. Έρθε μαμά. Το ίδιο αρώμα μυρίζει, τι καμιά ασφαλτός χωρίζει. Τα λιόλουστα από τα σκιασμένα, τα πλούσια από τα πεθαμένα. Κι ο πίκρος γνωστός με γυρίζει εκεί που το μυαλό μαυρίζει, σαν κατσαρόλα με βρασμένα για ξαφρισμάκια αφηρημένα. Και το ρολόι ταλκαδιάζει σε μονοπάτι που δεν βγάζει, σε μονοπάτι που δεν βγάζει, σε λύτρωση για αφηρημένα και για γραμμάτια πληρωμένα. Το ίδιο αρώμα μυρίζει, τι κι αν μια ασφαλτός χωρίζει. Τα λιόλουστα από τα σκιασμένα, τα πλούσια από τα πεθαμένα. Μην με συνεσίε πολύ,